Τέτοια σου έχω δώσει εγώ εσένα. Τέτοια. Πιάσει. Μέχρι την πιάσει, εντάξει. Αφήστε μια βρώμικο. Άντε γεια. Ωραίος είναι να μ' ακούς γιατί εγώ πληρώνω. Άντε γεια. Είναι επιλογή σου. Δεν πάει να πει ότι αυτές που θα πάρει τηλέφωνο θα κάτσει να ακούς με τις μαλακίες. Πάτε καστολάδα και να πιάσει κανένα φρύδι. Πώς σε λένε? Τάκη. Άλλαξε το. Σας κατάτησα έτσι. Έτσι σας έχετε κάνει. Ποιος έχετε κάνει? Ποιος εσύ ρε μάκα? Άντε γεια. Θα μιλάς πιο ήρεμα. Πάλι δεν θα σου πω τι ομάδα είμαι. Άντε γεια. Δεν θα παίξουμε το πέρα. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντα. Ας το κύπελο, ας το άλλο. Όχι ρε φιλαράκο. Όχι. Έγινε. Τάκη μυρίζει τίποτα. Τι να μυρίσει ρε, κλάνει ο πεθαμένος. Κλάνει ο πεθαμένος. Και θέλετε να πάτε με τον Ολυμπιακό, έτσι. Αυτό που σου κάνω εγώ 75 χρόνια που στον έχω κάνει τρυπητήρι, κοίτα. Άντε γεια και εσύ από το Ηράκλειο. 3 πόδια εδώ και 2 χέρια εδώ, Το μόνο χτυπημένο που είδα ήταν ο Μητσικός σας πριν από λίγο σε μια εκπομπή. Λούγκρα, κοίτα πως το έχω κάνει εγώ το λοκό. Φίλε, μην με παρεξηγείς. Άλλο το έτσι στον γκολ και άλλο το έτσι. Το θυμάστε το Μανολά με τον Δημιάδη? Το θυμάστε? Πάρτε το. Άντε γεια. Καταλάβατε? Πού πήγε τώρα ο Μανολάς? Εδώ είμαι. Βρε άντε γεια ρε που θα κάτσω να μιλήσω. Το πρώτο ημίχρονο αυτό θέλω να μου απαντήσεις. Ο Καρεμπέ ήταν άρχοντας στο κέντρο. Ναι. Ναι. Στο δεύτερο ημίχρονο γιατί έπεισε ο Καρεμπέ? Εσύ την ξέρεις την απάντηση? Ναι. Για πες. Γιατί έβαλε τον Τζοβάνι μέσα. Και δεν τα πάνε καλά, Δεν ξέρω. Μήπως έχουν κόντρα? Ναι, έχουνε κόντρα. Άντε γεια. Ρε Καραγκιόζάκο. Τι ήθελε να μάθει? Μαλακία είναι, ρε Καραγκιόζη. Εσύ άστα, Τάκη, άστα, μην βρίζεις μόνο. Τι να βρίσω ρε, Ακάκους, τι μαλακία είπες τώρα. Άστα τώρα, μην βρίζεις. Ρε Ακάκους, τι πες τώρα. Άμα βρεις έτσι ανάχομαι, στο λόγο, μην βρίζεις το κάθε κελί. Ρε Καραγκιόζη, ρε. Πω κάτι. Σαν πουλιά κλαμμένα είστε. Άντε γεια. Εντάξει, Άντε γεια. Λοιπόν ρε, έλα σου πω ρε. Γεια σου, ρε. Γεια ρε κολλό. Άντε γεια ρε. Βάζελος είμαι παιδιά. Άντε γεια, άστο ρε. Δεν μιλάει κανείς σήμερα. Να σου κάνω. Όχι. Καλησπέρα. Έλα, σ' ακούμε φίλε. Τάκη να σου κάνω μια ερώτηση, Παναθηναϊκός είμαι. Πες μου ρε φίλε. Πού κουρεύεσαι ρε μάγκα? Άντε γεια. Εκεί. Άκουρε μουνάκι κάτι. Το κλαμμένα μουνιά είστε εσείς. Γιατί σας έχουμε κάνει εμείς αυτό το πράγμα. Εδώ και πολλά χρόνια. Και για να σου θυμίσω επειδή είσαι πιτσιρικάς, εδώ και 8 χρόνια είστε στα αρχίδια μου μέσα. Όχι μόνα, ολονό. Για να καταλάβεις. Κοίτα εγώ πως το έχω κάνει. Έλα εδώ, κοροϊδό. Άννα, Βασιλάκη, τι καμένος είσαι, Είναι ο τρόπος Περίμενα, που σε πειράς πιάσω εσύ. τώρα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με κάτι παλιό. Το βλέπετε αυτό? Βασίλες! Κάτσε. Το βλέπετε! Σιγά, Απ' σιγά, την σιγά. ανάποδη, γιατί φαίνεται πιο πολλές τρύπες έτσι. Κοιτάξτε! Κοιτάξτε πως είναι ο... Κοιτάξτε! Βαζέλια! Πού τους έχεις γραμμένους? Αλεκό. Όχι. Εδώ. Αυτό εννοώ. Και βρήκα και το αντικείμενο Του πόθου. βρήκα το αντικείμενο Του πόθου. του πόθου του DVD. Βρήκα το αντικείμενο. Βαζέλες! Να τα... Με μια. Τι πάει με μία? Αγκουροκολοκύθα μόνο. Τι ρε, Ήρθε, δεν χρειάζεται και κάτι άλλο. τι άλλο να φέρω ρε Αλέκο? Σας έφερα και τη σαμπάνια! Σας έφερα και τη σαμπάνια! Κοιτάξτε τι! Για 8 λέω πάμε στη Μαυρίτη, Κοτόπουλο. Κοτόπουλο με κράνος εσύ. Στο στάδιο. Από τότε, Στο κεφάλι ρε Τάκη. από τότε πες το καθαρά από την Πετρούπολη μωρέ. Πέρυσι με τα Ρε πες το καθαρά από την Πετρούπολη κορόιδο. Άντε γεια ρε. Ρε κορόιδο. Τι σου έχω πει? Άντε γεια είπες. Γιατί, κάτι θα είπες. Δεν ξέρω. Τι θες να το ξανακούσεις? Του Σωτήρη του κογιτιού σου, ο κογιτός. Του Στασινόπουλου. Εντάξει, το ξέρεις το Σωτήρη? Ποιο Σωτήρη? Από Βογή. Που ήταν παλιά. Έπαιρνε τηλέφωνο. Εδώ. Είπε? Έπαιρνε τηλέφωνο. Από εδώ το ξέρω, δεν το ξέρω από κοντά. Όχι, δεν το ξέρεις από κοντά. Γιατί το Δεν το ξέρεις. δεν το ξέρω.
Ρε το Σωτήρι δεν ξέρει. Όχι ρε Άγγελε. Καθόγεις τόσο πολύ. Σοβαρά ρε φιλαράκο, δεν το ξέρω, σου ξαναλέω. Δεν το ξέρεις. Όχι. Το πω. Έτσι πέφτηκε. Θα τραπώ να πω ότι τον ξέρω τον άνθρωπο. Από εδώ τον έμαθα. Από πού. Από εδώ. Πώς. Σταματάω. Κατάλαβα για ποιο παιδί μου. Μια χαρά παιδί είναι ο άνθρωπος. Κάτι πού είναι η διαφωνία. Τι λέει. Δεν το ξέρει το Σωτήρι. Σου λέω Δεν το ξέρω ρε φιλά. Άντε γεια. Ρε το ελώσεις ρε, αυτό το ξέρω. Τι να κάνουμε τώρα. Λιζαντέπα σας αρέσει. Ρε κοροϊδάκι. Μια ερώτηση θέλω να σου κάνω. Τι ομάδα είσαι, πες κάτι μου κάνεις. Γιατί μετά Θα πεις. σε Champions League Θα βάζεις πεις ρε φιλαράκο. το σήμα της Τσόντα. Βρε θα πεις μωρέ, θα πεις μωρέ. Τι το κάνετε αυτό. Άντε γεια. Βρε αυτό σε θέλω ρε, να μην έχεις τα κότσια να παραδεχτείς. Είσαι μια κότα λιράτη. Με λυρί και από εδώ και από εκεί και από πίσω. Παντού. Τηλεφωνώ το κολονάκι. 6 εκατομμύρια είναι Ολυμπιακή, αλλά 4 εκατομμύρια είναι ανόρθωση. Γεια, άντε γεια. Τι είπες τώρα, τι είπες ρε φίλε. Μόνο και μόνο που είσαι από το κολονάκι, καταλάβαμε και τι είπες. Από το κολονάκι θες να μιλήσεις. Ελληνογαλλικές ρίζες. Τι έχει? Ελληνογαλλικές ρίζες. Τότε πήγαινε εκεί κάτω να κάνεις επανάσταση. Άντε γεια. Πήγαινε εκεί κάτω να κάνεις την επανάσταση των φτωχών. Γιατί κλείνεις τις γραμμές που θέλεις. Άντε γεια. Γιατί έτσι γουστάρω. Γιατί έτσι γουστάρω καθαρά.